Έχουμε κοντά μας τον Υπουργό Επικρατείας, τον κύριο Μάκη Βορίδη. Κύριε Βορίδη, πριν από λίγο σας παρακολουθήσαμε στην ομιλία σας. Εκφράσατε την απόλυτη στήριξη στον υποψήφιο Περιφερειάρχη, τον κύριο Δημήτρη Πτωχό. Τι σηματοδοτεί η παρουσία σας σήμερα στη Λακωνία και τι σημαίνει η επόμενη μέρα στην περιφέρεια με τον Δημήτρη Πτωχό? Κοιτάξτε, εγώ θέλω να εξηγήσω το εξής. Η περιφερειακή αυτοδιοίκηση πάντα είναι κρίσιμη και πάντα είναι σημαντική. Έχει αυξημένη κρισιμότητα την επόμενη περίοδο. Γιατί? Διότι θα διαχειριστεί πολύ σημαντικά ποσά. Θα διαχειριστεί τα ποσά του Ταμείου και τα ποσά αυτά είναι μεγάλα και επομένως συγκροτούν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον τόπο. Μεγάλη ευκαιρία για να πούνε στη σωστή κατεύθυνση, με τα σωστά έργα, με τις υποδομές που πράγματι έχει ανάγκη ο τόπος. Δεύτερο, διότι υπάρχει αυστηρότητα μεγάλη στη διαχείριση. Άρα, εάν υπάρξει άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρει να τα διαχειριστεί, δεν ξέρει τις διαδικασίες, δεν μπορεί να τις κινήσει αποτελεσματικά και γρήγορα, υπάρχει ο κίνδυνος να χαθούν. Και τρίτον, διότι βεβαίως δεν πρέπει να χαθεί μια ακόμη ευκαιρία με μια μη χρηστή διαχείριση. Άρα η διαχείριση των ποσών αυτών πρέπει να γίνεται με ακέραιο, διαφανή τρόπο, με λογοδοσία, με ανθρώπους που η προσωπική του συγκρότηση το εγγυώνται αυτό. Ο Δημήτρης ο Πτωχός, εγώ τον ξέρω από την εποχή που ήταν στην κυβέρνηση στενός συνεργάτης του Πρωθυπουργού Αντώνη Σαμαρά, τότε εγώ υπουργός του Αντώνη Σαμαρά, και συνεργαζόμασταν σε μια δύσκολη στιγμή, πραγματικά δύσκολη στιγμή για τον τόπο. Έχει βοηθήσει πολύ και ξέρω τις αρετές του. Η επιλογή που έκανε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης στο πρόσωπο του Δημήτρη είναι μια εξαιρετική επιλογή. Είναι ένας άνθρωπος συγκροτημένος, μεθοδικός, γνώστης του αντικειμένου, πρωτίστως και κυρίως ένας άνθρωπος ακέραιος και έντιμος. Άρα λοιπόν εκείνο το οποίο πρέπει να κάνει τώρα ο πελοποννησιακός λαός είναι να επικυρώσει με την δική του απόφαση την πρόταση που κάνει ο Πρωθυπουργός, που κάνει η Νέα Δημοκρατία στο πρόσωπο του Δημήτρη Πτωχού, την πρόταση για να τον αναδείξει, να τον εκλέξει ως τον επόμενο Περιφερειάρχη. Είμαι σίγουρος ότι έτσι θα γίνει και νομίζω ότι ο Δημήτρης θα έχει ένα εξαιρετικά καλό αποτέλεσμα. Για τη Λακωνία, ένα σχόλιο. Μιλήσατε πριν από λίγο με εγκομιαστικά σχόλια. Αγαπάτε τον τόπο αυτό. Θέλω να μας πείτε αν πιστεύετε ότι οι Λάκωνες θα στηρίξουν αυτή την υποψηφιότητα, όπως διαχρονικά στηρίζουν την γαλάζια παράταξη, και αν θα είναι σε αυτή την κατεύθυνση και σε αυτές τις εκλογές. Κοιτάξτε, το πιστεύω ακράδαντα. Ούτως ή άλλως η Λακωνία μας έδωσε, όπως πάντα, ένα εξαιρετικά καλό αποτέλεσμα πριν από 2 μήνες. Η επιλογή εδώ που κάνουμε, επαναλαμβάνω, είναι παραταξιακή, αλλά είναι και μια επιλογή συντονισμού, αποτελεσματικού συντονισμού ανάμεσα στον επόμενο Περιφερειάρχη και την κεντρική διοίκηση. Ο επόμενος Περιφερειάρχης πρέπει να μοιράζεται το ίδιο αξιακό πλέγμα, την ίδια αντίληψη αναπτυξιακή με την κεντρική κυβέρνηση για να έχουν αποτελεσματική συνεργασία. Είμαι βέβαιος ότι η Λακωνία θα δώσει ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα στο Δημήτρη Πτωχό. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.